Ιστορική στιγμή. Ιστορική στιγμή και... Η Ευρώπη εξύπνησε. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Βοηθήσαμε λίγο και την ξυπνήσαμε. Και τώρα πες μου πού πάμε. Για να δω. Hey. Πες μου για να δω. Αναρωτιέσαι πού πάμε. Ναι, αναρωτιέσαι πού πάμε. Εγώ αναρωτιέμαι πού πάμε. Εσύ αναρωτιέσαι πού πάμε. Ναι, αναρωτιέμαι πού πάμε. Μάνα, αναρωτιέσαι πού πάμε. Μας μάθανε σε δανεικά και σε ψοψόν. Αγάπη για τον κόσμο σαν εταιρεία offshore. Με τον παντών δεν χαϊδεύω αυτιά θνητών. Μ' αυτά συνήθιστες παραμονές των εκλογών. Κοιτάμε στον καθρέφτη, δεν θα σε βγάλει ψεύτη. Το κράτος είσαι εσύ, ποιος σε φωνάζει κλέφτη. Μαζί τα κάναμε, μαζί τα φάγαμε. Ναι, μικρή αλήθεια, μα εγώ δεν πήρα ούτε μεζέ. Ελλάδα ώρα 0, το μάξι σου καγέν. Ψυγείο άδειο και στην τράκα και βραχή σατέν. Πατρίδα άραξε, το ψέμα σ' άρεσε. Τις ιδεολογίες σου το χρήμα άδραξε. Το χαρακτήρα σου τον άλλαξε. Την προσωπικότητα ένα κουτί μετάλλαξε. Τον κόσμο σάλεψε, σου το λέω ξάδελφε. Σε θέλουνε στα γόνατα, σηκώ και πάλεψε. Πού πάμε, πού πατάμε, πού διαλέγουνε εμείς να κοιτάμε. Hey, αναρωτιέμαι πού πάμε. Hey, αναρωτιέσαι πού πάμε. Πού πάμε, φοβάμαι. Πριν να γεννηθώ αυτοί με πουλάνε. Hey, αναρωτιέμαι πού πάμε. Hey, αναρωτιέσαι πού πάμε. Πολύ σκοτάδι για να ψάχνεις την αλήθεια. Βούλιαξε, σαν το σάμε να τη βλέπουν φύκια. Όλοι για την τσέπη τους, όλοι για τα πρέπει τους. Έπρεπε στο Ρίο να δείχνουν κάποιοι την τέχνη τους. Μανατζαρέοι κι άκρες, καλοί κατζαρέοι άντρες. Το αίμα δεν ρέει γκέι με πλάτες. Είναι φυσικό σαν αέριο. Σ' ό,τι με τσιγκλά φτύνω έμπιο. Λόγω χέριο, κοσμά κι όταν ξυπνάς θέλουν να κοιμάσαι. Μα περπατάω και μιλώ, υπνοβαθείς θυμάσαι.